Το μονόδρομο του φόβου και της ανασφάλειας. Το μονόδρομο του φόβου και της ανασφάλειας. Και εμπνευόμαστε. Όλα αυτά συνθέτουν το τοπίο όπου τα στελέχη τους λειτουργούν αρνείται στους χαμηλοσυνταξιούχους. Δεν θα δεχθούμε νέα νίκη. Δεν θα δεχθούμε νέα νίκη. Δεν θα δεχθούμε νέα νίκη. Νέα τύχη. Η ιστορία μας είναι ιδιαίτερη, αλλά θα μπορούσε να συγκριθεί με την ιστορία. Σας καλωσορίζω στην Αθήνα. Να επεξεργαστούμε νέα προγράμματα. Μετά από λίγες μέρες επαλαμβανότανε Mi compromiso es que el año 2010 habremos consolidado un gran sistema de protección social, la tranquilidad de saber que tendrán un trabajo decente, la tranquilidad de saber que sus hijos podrán estudiar y desarrollarse. Εδώ από την Αθήνα τα συγχαρητήρια και τις ευχές μας για καλή επιτυχία στη νέα πρόεδρο της Χιλής, Μισελ Μπατσελέτ.